βάση αυτή. Το δεύτερο είναι λανθασμένο να προσπαθεί το Υπουργείο Οικονομικών να μαζέψει όλα τα στοιχεία της περιουσίας σε ένα σημείο. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο από πλευράς διαρροών και από άλλες τέτοια προβλήματα μπορεί να δημιουργήσει, και άρα πρέπει να το σκεφτεί πάρα πολύ καλά το Υπουργείο πριν κάνει μια κεντρική βάση δεδομένων. Γι' αυτό είναι πιο σωστά οι αποκεντρωμένες βάσεις, δηλαδή το χρηματολόγιο να έχει τα ακτήματα, το χρηματιστήριο να έχει τα ζητήματα των μετοχών, οι τράπεζες καταθέσεις και οτιδήποτε άλλα προϊόντα, τα σκάφη, τα αεροσκάφη, όλα αυτά να είναι στις συγκεκριμένες βάσεις δεδομένων δεξιά και αριστερά εκεί που χρειάζονται να είναι, και να έχει την δυνατότητα τη νομική το Υπουργείο να ζητάει συγκεκριμένα στοιχεία άπαξ κάθε χρόνο για την περίπτωση που αλλάζει, υπάρχει μεγάλη περιουσιακή μεταβολή, οπότε με αυτόν τον τρόπο να κάνει έναν έλεγχο σε σχέση με το τι έχει δηλωθεί και έτσι να βγάζει κάποιους ανθρώπους για έλεγχο, και από τη στιγμή που κάποιος έχει βγει για έλεγχο να ζητάει τα πλήρη στοιχεία της περιουσίας του από όλα αυτά. Έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέτε, ότι δεν το είχα σκεφτεί, ότι αν έχεις ένα κοιμήλιο σπίτι σου, ας πούμε, και το δηλώσεις, το ξέρει εκεί όλη η υπηρεσία ότι εσύ έχεις έναν ακριβό πίνακα σπίτι σου. Και αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Πολύ επικίνδυνο, και ούτε καν οι δηλώσεις αυτά δεν έχουν μεγάλο νόημα. Αυτό που έχει νόημα είναι να μπορείς να πας στις ασφαλιστικές εταιρείες, να δεις τι ασφαλίζει ο καθένας σε σχέση με την αξία, και έτσι με αυτόν τον τρόπο γλιτώνεις όλη αυτή τη δουλειά. Κοιτάξτε, αν είναι να ταλαιπωρηθούν 10 εκατομμύρια άνθρωποι για να μπορέσουμε να βρούμε 1.000, καταλαβαίνετε ότι και η αρχή της αναλογικότητας δεν πρόκειται να τηρηθεί. Και εγώ σας υπογράφω ότι θα κάνουμε μια δήλωση αν κάνουμε τη μία χρονιά. Θα περάσουν 3 χρόνια που θα είναι αναξιοποιητό, και μετά θα πρέπει να ξανακάνουμε μια επικαιροποιημένη δήλωση για να μπούμε σε μια σειρά. Τα ίδια που περάσαμε με το ε9, μην τα ξαναλέμε.